αυτή η κατάσταση πρέπει να επιβεβαιωθεί πριν να είναι πολύ αργά. Είναι πολύ αργά. Οι ζωντανοί νεκροί εμφανίστηκαν ως έννοια για πρώτη φορά στα White Zombie και I Walked with a Zombie. Η ταινία που επηρέασε όμως πραγματικά το είδος είναι το Carnival of Souls του 1962. 5 χρόνια μετά, 10 νεαροί συγκέντρωσαν ένα μικρό ποσό και δημιούργησαν μια ανεξάρτητη ταινία τρόμου που έμελε να αλλάξει την ιστορία του σινεμά. Η ταινία είναι φυσικά η νύχτα των ζωντανών νεκρών και είναι πλέον κλασική. Λίγοι ασχολήθηκαν στις αρχές του 70 με τα zombies. Το καλύτερο δείγμα είναι το Let Sleeping Corpses Lie του Γιώργου Γκράου. Το 1978, με προτροπή του Ντάριο Αρτζέντο, ο Τζόρτζ Ρομέρο γύρισε την Αυγή των Νεκρών και η επιτυχία του έργου έκανε πολλούς Ευρωπαίους να δημιουργήσουν αντίστοιχα έργα, όπως ο Φούλτσι με το Zombie 2, το Beyond και το City of the Living Dead, ο Αντώνιο Μαργκερίτη με το Nights in Terror, ο Τζον Νταμάτο με το Erotic Nights of the Living Dead, ο Τζες Φράγκο με το Oasis of the Zombies και ο Ζάρο Λίν για τη ζωντανή νεκρή. Το πιο επιτυχημένο όμως ήταν το Nightmare City του Ουμπέρτο Λέντσι, που είχε και τα πρώτα γρήγορα zombies που όλοι αντιγράφουν στα τωρινά έργα. Η Αμερική απάντησε με πιο κωμικό τρόπο, με τα Return of the Living Dead 1 και 2, που πρακτικά είναι ένα έργο. Και τα δύο έχουν τους ίδιους ηθοποιούς και την ίδια υπόθεση. Ο Ρομέρο συμπλήρωσε την τριλογία του με τη Μέρα των Νεκρών του 1985 και σοβάρεψε το πράγμα. Όμως, άλλη μια κουναβία, το Night of the Crips, ξανά έκανε τα zombies αστεία το 1988. Ο Τόμ Σαβίνι δοκίμασε το 1989 ένα remake της κλασικής νύχτας των ζωντανών νεκρών σε έγχρωμη έκδοση με την καθοδήγηση του Ρομέρο. Ο Μπράιν Ντούσνερ δοκίμασε να σοβαρέψει το τρίτο μέρος της επιστροφής των ζωντανών νεκρών το 1993 και την ίδια χρονιά ο Πίτερ Τζάκσον εξασφάλισε ένα εισιτήριο για το Hollywood με το πετυχημένο Brain. Η Ιταλία απάντησε με το Dell'amore del Dell'amore. Από τα έργα της τελευταίας πενταετίας ξεχωρίζουν τα Children of the Living Dead και το The Dead Hate the Living, το περσινό Undead και φυσικά το Shaun of the Dead, που διακομωδεί πολύ εύστοχα την ιδέα της καταστροφής του κόσμου μέσα από τα μάτια ενός νεαρού. Αυτά τα λίγα από εμάς. Αν θέλετε, ζητήστε μας να κάνουμε και ένα εκτενέστερο αφιέρωμα στα zombies. The nature of this Halloween comes early this year.